λόγος είναι δικό σας, κύριε Κούμαλε. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω καταρχήν και για τα καλά λόγια, αλλά και την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμή που μου έκανε να με καλέσει σε αυτή τη διμερίδα. Θα ήθελα και εγώ από το πλευρά μου να πω κάποια πράγματα, να μεταφέρω έτσι λίγο την εμπειρία μας από τη συνεργασία μας με το αιμοδυναμικό εργαστήριο. Από όσα ακούστηκαν από όλους τους προηγούμενους συναδέλφους, η επεμβατική καρδιολογία μάλλον συνολικά έχει πραγματικά απογειωθεί τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας και έχει δώσει ανώδυνες και ασφαλείς λύσεις σε πάρα πολλούς ασθενείς. Δεν μπορεί όμως και κανένας να αμφισβητήσει ότι εκ της φύσεως της αποτελεί μια τυφλή τεχνική και όσο εξελίσσονται τα πράγματα και επιχειρούνται όλο και πιο μεγάλο εύρος θεραπευτικών παρεμβάσεων, σίγουρα θα υπάρχει και πιο μεγάλη ανάγκη για τον καρδιοχειρουργό και αυτό μάλιστα είναι και η κεντρική ιδέα της πολυσυζητημένης ομάδας καρδιάς, η οποία λαμβάνει μαζί και τις αποφάσεις, αλλά και παίρνει και την λήψη της ευθύνης για οποιαδήποτε επιπλοκή. Ξεκινώντας έτσι πολύ επιγραμματικά, θα έλεγα, καταρχήν όσον αφορά τις διαγνωστική αγγειογραφία, ότι σχεδόν η πιθανότητα επιπλοκών έχει εκμηδενιστεί. Μπορούμε να πούμε ότι ο χειρουργός χρειάζεται σε αυτές τις δύο, ας το πούμε, επιπλοκές, που είναι η περίπτωση του περικαρδιακού ταμπονέ και τις ανάγκες για bypass, που δεν είναι πάνω από 1,1 στις 10.000 περιστατικά. Άρα σχεδόν η ανάγκη του χειρουργού εκεί είναι ανύπαρκτη. Αν προχωρήσουμε βέβαια στην τοποθέτηση stent, εκεί αρχίζουν να υπάρχουν πιο μεγάλη ανάγκη για κάλυψη από καρδιοχειρουργό. Βέβαια και εδώ τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά παρά τις σύμπλοκες επεμβάσεις που επιχειρούν οι επεμβατικοί καρδιολόγοι όλα αυτά τα χρόνια. Αν αθροίσουμε όλους τους μηχανισμούς με τους οποίους μπορούν να προκληθούν επιπλοκές, είναι γύρω στο 3% συνολικά η πιθανότητα κάποιου μορφής επιπλοκής και σε αυτές χρειάζεται καρδιοχειρουργός περίπου στο 10 με 15%. Άρα δεν θα μπω στην ουσία, την παθοφυσιολογία των επιπλοκών, γιατί για τον καρδιοχειρουργό όταν τον καλούν στο αιμοδυναμικό εργαστήριο υπάρχουν μόνο δύο σενάρια, όποιος και είναι ο μηχανισμός που προκλήθηκαν. Το ένα είναι κάποια μηχανική απόφραξη ενός αγγείου, οπότε ο ασθενής χρειάζεται επειγόντως αρτοστεφανία παράκαμψη ή υπάρχει κάποιος τραυματισμός και περικαρδιακό ταμπονάιτ. Οπότε από την αρχή ξέρουμε ότι θα λειτουργήσουμε σε ένα από αυτά τα δύο σενάρια. Και εδώ πραγματικά θα μπορούσε να κλείσει αυτή η ομιλία αν δεν είμαστε στην εποχή όπου καθημερινά βγαίνουν νέες συσκευές, κάποιες από αυτές έχουν αναφερθεί προηγουμένως, οι οποίες μπαίνουν με διαφορετικούς τρόπους, έχουν διαφορετικό μηχανισμό λειτουργίας, ενίοτε αντικαθίστανται από άλλες συσκευές στη συνέχεια, που και αυτές έχουν τους δικούς τους μηχανισμούς. Άρα δημιουργείται μια κατάσταση όπου μπορούμε να έχουμε πάρα πολλές άτυπες ή ακόμα και όψιμες επιπλοκές χρόνια μετά την τοποθέτηση αυτών των συσκευών. Και ακριβώς αυτό ήθελα να αναλύσω στα επόμενα λεπτά της συζήτησης, δύο περιστατικά από τη δικιά μας εμπειρία τον τελευταίο χρόνο, τα οποία αναφέρονται ακριβώς σε αυτή την κατηγορία επιπλοκών. Το πρώτο περιστατικό αφορά μια γυναίκα 50 ετών που ήρθε με εικόνα καρδιογενούς καταπληξίας στα επίγοντα και είχε ιστορικό σύγκλησης μεσοκολπικού προηνιατίας με Άπλατζερ. Η αρχική διάγνωση έγινε με το διαθωρακικό, η ασθενής είχε καρδιακό επιβηματισμό. Έγινε μια παροχέτευση μεγάλης αιματηρής περικαρδιακής συλλογής και η γυναίκα σταθεροποιήθηκε και από εκεί και πέρα τέθηκε η υποψία του cardiac erosion, μια σπάνια επιπλοκή που μπορεί να αφορά τις συσκευές αυτές και μπορούν να περιλαμβάνουν είτε το δεξιό είτε τον αριστερό κόλπο είτε την ίδια την αορτή.
Εδώ δυστυχώς οι απεικονιστικές εξετάσεις δεν ήταν και πάρα πολύ διαφωτιστικές. Η αξονική θώρακα δεν μας έδειξε απολύτως τίποτα και άλλωστε δεν περιμένουμε να μας δείξει και κάτι αν δεν υπάρχει μια ενεργός διαφυγής και γραφικού. Το δισοφάγιο μας έδωσε μια έτσι, καλύτερη εικόνα της ανατομίας της περιοχής και της σχέσης της συσκευής με τους ιστούς που βρίσκονταν στην περιοχή. Αλλά και εδώ δεν θα λέγαμε ότι μας έβαλε με βεβαιότητα τη διάγνωση του καρδιαγερόζων. Έτσι, με την ψηλή κλινική υποψία και τη δια της απορρίψεως του αποκλεισμού των άλλης αιτίας, προχωρήσαμε στο χειρουργείο. Η πρώτη εικόνα ήταν μια εικόνα μιας απολύτως φυσιολογικής καρδιάς, χωρίς αιματώματα, χωρίς πείγματα, χωρίς κάτι το ιδιαίτερο που να προδίδει, ας το πούμε, τη συγκεκριμένη επιπλοκή. Στη συνέχεια ανοίξαμε την αορτή για να δούμε και τη ρίζα της αορτής, να σιγουρευτούμε ότι δεν υπάρχει τραυματισμός, ο οποίος να καλύπτεται από το λίπος, γιατί η ρίζα της αορτής καλύπτεται από λίπος και το μυοκάρδιο, οπότε μπορεί από την εξωτερική πλευρά να μην μπορείς να το δεις. Ούτε και εδώ υπήρχε κάποιο ζήτημα. Και στη συνέχεια ανοίξαμε τον δεξιό κόλπο. Εδώ βλέπετε επισκοπήσαμε την οροφή του δεξιού κόλπου, δεν βρήκαμε κάτι. Εδώ βέβαια είναι η στιγμή που αρχίζει να σκέφτεσαι αν κάνεις τη σωστή επέμβαση, αλλά καλός ή κακός όταν μπει στο χορό πρέπει να χορέψεις, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να αφαιρέσουμε την συσκευή για να ερευνήσουμε και τον αριστερό κόλπο. Εδώ έγινε η αφαίρεση της συσκευής, η οποία άφησε πίσω ένα τεράστιο μεσοκολπικό έλλειμμα. Και στη συνέχεια έπρεπε να διερευνήσουμε τον αριστερό κόλπο με τη βοήθεια μιας λαβίδας, γιατί η οροφή του αριστερού κόλπου σίγουρα δεν είναι ούτε ορατή, ούτε εύκολα προσβάσιμη. Και για καλή μας τύχη βρήκαμε μια οπή στην οροφή του αριστερού κόλπου, που βλέπετε εδώ. Οπότε από εκεί και πέρα έπρεπε απλά να επισκευάσουμε όλες αυτές τις κοιλότητες που είχαμε ανοίξει με πάθος περικαρδίου. Η γυναίκα πήγε καλά, αποσωληνώθηκε μετά από μερικές ώρες και πήγε μετά από 6 μέρες στο σπίτι, και από αυτό το περιστατικό σίγουρα αποκομίσαμε κάποια γνώση και κάποια εμπειρία γύρω από αυτή την επιπλοκή. Μάθαμε ότι έχουν δημοσιευθεί 125 περιστατικά κατά την περίοδο 2002-2014 που αφορούν τη συγκεκριμένη επιπλοκή, ότι ο μέσος χρόνος εμφάνισης είναι οι 14 μέρες, ότι μόνο 16 περιστατικά έχουν αναφερθεί μετά την παρέλευσή τους. Άρα το δικό μας που ήταν στην 9 ετία ήταν από τα πολύ ακραία περιστατικά. Και εκεί που θεωρείς ότι έχεις αντιμετωπίσει ένα περιστατικό που μπορεί να είναι και το μοναδικό στην καριέρα σου, μετά από 3 μήνες δέχομαι τηλέφωνο από ένα συνάδελφο κάποιο άλλο νοσοκομείο της Αττικής, το οποίο μου αναφέρει ένα πανομοιότυπο περιστατικό. Μια ασθενής 57 ετών με εικόνα καρδιογενούς καταπληξίας και tamponade και ιστορικό σύγκλησης ASD. Εδώ βέβαια υπήρχαν δύο ιδιαιτερότητες. Η μία ότι το μεσοκολπικό είχε αντιμετωπιστεί πριν 27 χρόνια, δηλαδή όταν δεν υπήρχαν συσκευές Aplanger, με μια συσκευή σιδερής device, την οποία ομολογώ δεν την ήξερα. Χρησιμοποιήθηκε την δεκαετία του 90 σε κάποια περιστατικά. Ψάξαμε τα ιστορικά αρχεία, βρήκαμε κάποιες φωτογραφίες από το ίντερνετ που παρουσιάζει πώς ήταν αυτή η συσκευή, τα δύο μαξιλαράκια με 3 μεταλλικά ιστία, τα οποία σταθεροποιούσαν αυτά τα μαξιλαράκια από τις δύο πλευρές του μεσοκολπικού. Μάλιστα μίλησα και με τον ίδιο τον κύριο Σιδερή, τον επινοητή της συσκευής, ο οποίος μου πιθανολόγησε ότι κάποιο από αυτά τα μεταλλικά ιστία έχει μετακινηθεί και έχει τρυπήσει την καρδιά. Το ερώτημα ήταν βέβαια πώς μπορεί να συμβεί αυτό 27 χρόνια μετά. Η απάντηση ήταν όταν πήραμε λίγο καλύτερο ιστορικό και βρήκαμε ότι η ασθενής προ 8 μήνου είχε υποβληθεί κακώς σε μαγνητική τομογραφία
έχοντας μια συσκευή η οποία δεν ήταν συμβατή με μαγνητικό τομογράφο. Έτσι είχαμε δέσει αρκετά καλά τη διάγνωση, αλλά εδώ ήταν και ιδιαίτερα διαφωτιστικές ή απεικονιστικές εξετάσεις. Εδώ βλέπουμε ακόμα και στην απλή αξονική, αν παρακολουθήσουμε το σύρμα το συγκεκριμένο, βλέπουμε ότι βρίσκεται στην πορεία του έξω από την καρδιά. Δηλαδή η άκρη του σύρματος βρίσκεται δίπλα από την πνευμονική φλέβα και μάλιστα έξω από το περικάρδιο. Και σε αυτή την εικόνα την οβελία βλέπουμε ότι το σύρμα εδώ είναι κάθετο στην πορεία που θα πρέπει να είναι και που είναι τα άλλα σύρματα. Ενώ η πιο διαφωτιστική από όλες ήταν η αξονική με υψηλής ευκρίνειας, όπου εδώ είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι το ένα ιστίο, το ένα σύρμα έχει φύγει τελείως από τον άξονα που θα έπρεπε να είναι και είναι κάθετος και μάλιστα με κατεύθυνση προς τις πνευμονικές φλέβες. Το διεσοφάγιο έδειξε ένα μισοκολπικό έλλειμμα, το οποίο όμως ήταν γνωστό, ήταν ένα υπόλειμμα που είχε μείνει από τότε. Και έτσι εδώ οδηγηθήκαμε σε χειρουργείο με πιο ξεκάθαρη εικόνα και πιο βέβαιη για τη διάγνωση. Με τη διάνοιξη του δεξιού κόλπου αμέσως είδαμε το υπόλειμμα μάλλον μισοκολπικού που είχε μείνει από παλιά. Και στη συνέχεια ψηλαφυτικά βρήκαμε τα σύρματα μέσα στους ιστούς της καρδιάς, μέσα στο μεσοκολπικό και αρχίσαμε να τραβάμε αυτά τα σύρματα, τα οποία έβγαιναν μάλιστα κατά κομμάτια γιατί είχαν επιθυλοποιηθεί τελείως και ήταν και αρκετά εύθραυστα. Εδώ βλέπουμε ένα μεγάλο κομμάτι που είχε βγει. Και στο τέλος οδηγηθήκαμε και στο σημείο ακριβώς που ήταν ο τραυματισμός, που ήταν στον αριστερό κόλπο, στο σημείο της εκβολής των πνευμονικών φλεβών. Έγινε λοιπόν η επιδιόρθωση, κλείσαμε και το υπολοιπόμενο μεσοκολπικό και αυτή η γυναίκα πήγε πάρα πολύ καλά και πήγε σπίτι μετά από μερικές μέρες. Απλά θα ήθελα μέσα από αυτά τα δύο περιστατικά να σας μεταφέρω λίγο την εμπειρία μας και γιατί πιστεύω ότι στα επόμενα χρόνια όλο και θα πληθαίνουν οι επιπλοκές, οι άτυπες θα έλεγα, από όλες αυτές τις συσκευές που χρησιμοποιούνται και οι οποίες ενίοτε, όπως είπα, είναι και όψιμες, δηλαδή εμφανίζονται από μήνες έως και χρόνια μετά την τοποθέτηση και ως εκ τούτου χρειάζονται εξαιρετικά υψηλή κλινική υποψία αλλά και φοβερή συνεργασία μεταξύ των επεμβατικών καρδιολόγων, των απεικονιστών και των χειρουργών για να βρεθεί και να τεθεί διάγνωση αλλά και να αποφασιστεί καλύτερη δυνατή λύση. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια κύριε Κούμαλε, εμπεριστατωμένη η ομιλία σας και αυτό που αποκομίζω μετά από την ομιλία αλλά και από τα τόσα χρόνια καρδιοχειρουργικής είναι ότι παντού απαιτείται συνεργασία. Κανένας μόνος του, κανένα τμήμα μόνο του δεν μπορεί να σταθεί. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο. Συγχαρητήρια. Thank you.